Φίλοι μου, καλησπέρα. Πάμε για να γουστάρουμε λίγο. Εμένα δεν με αγάπησε κανείς σε διδακτική εκτέλεση. Για κόρτα για τον φίλο μου τον Σταύρο που θέλει λίγη βοήθεια. Εσείς ξέρετε, subscribe δεξιά κάτω κανάλια. Άμα γουστάρετε, πατήστε εγγραφές και έτσι. Πάμε λίγο από Φάμιν ώρες. Σταύρο πάει. Εμένα δεν μ' αγάπησε κανείς. Ένιωσα ποτέ να χάδι. Κάνει. Μάνα να με δεις, δεν είναι δίπλα μου κανείς. Το τελευταίο βράδυ άνθρωπο δεν έχω να με κλάψει, ούτε ένα κεράκι να μ' ανάψει. Μόνος ήμουν, μόνος είμαι, χάρε μου. Και ούτω καθεξής. Πιστεύω να σε βοήθησα.